Αρχιμηνιάκια, γειτονιάκια, ποιος βασίλ του χρόνου, ποιος βασίλης έρχεται από την Κεσαρία. Μας τα εικόνα και χαρτί, χαρτί και καλαμάρι, το καλαμάρι έγραφε και το χαρτί ονείλη. Ξέρεις βασίλη γράμματα, ξέρω την αλφαβήτα, και το ραβδί ακούμπησε να πει την αλφαβήτα. Και το ραβδί ξέρω ήτανε κορώνα στα ρημέτα, κι απάνω στα ξεπλασταρά περδίκες και λαϊδούνε. Δεν υπερδίκες μοναχές, μόνοι και τριγωνάκια, που παρκελούζουν τις οργές, λούζου και τον αφέντη. Αφέντη, αφέντακι μου, 5 φορές αφέντη, 5 κρατούν το μαύρο σου και 18 δασκάλες και 18 περικαλώ. Αφέντη καβαλίκα, καβαλικεύεις, χαίρεσαι, παίζευεις, καμαρώνεις, του πατρίο μαύρος σου πήγα διαφανερώνεις. Πήγα για Πέτρο, πήγα δα κι άλλες μαρμαρωμένες. Γιώργε, Γιώργε, πρώτο Γιώργε, πρώτο Ζεβολάνη. Χρυσά είναι τα βοηθάκια σου, χρυσό και κεφαλέτη, χρυσό και κέντρο, που και δράστα πόδια. Μαργαριτάρι έσφυρε, διαμάτι να θέλεις, ώσπου να φύγει όμως θέλεις να δώσεις το σταράκι. Με τις πολιές τα ταλίρα, με κούδες τα φλωράκια, όλα είπαμε κι από είπαμε, ας πούμε της χειράς μας. Κύρα ψηλή, κύρα λιγνή, κύρα γαϊτανοβίλα, κύρα όταν σχολίζεσαι και βάζεις τα καλά σου, βάζεις τον ήλιο πρόσωπο και το φεγγάρι αστρίτη, και του κοράκου το φτερό βάζεις πίσω κοτσίλι. Μπροστά μπροστά στο κοπαδιό κάθεται η Παναγία, με τη χρυσή βέλιτσα της μαλαματένια κούλα. Πίσω πίσω στο κοπαδιό κάθεται ο Αϊνικόλας, με τη χρυσή βέλιτσα του μαλαματένια κούλα. Όλα είπαμε κι από είπαμε, ας πούμε και της κόρης. Αν έχεις κόρη όμορφη που δεν έχει ιστορία, ούτε στην πόλη βρίσκεται, ούτε στη Βενετία. Γραμματικός την ήθελε, γραμματικός τη θέλει, κι αφού είναι και γραμματικός, πολλά πρικιά γυρεύει. Γυρεύει μήλους 12 μαζί στους μιλονάδες, γυρεύει αμπέλια τρίβητα, χωράφια με τα στάκια, γυρεύει και τη Βενετιά με όλα τα καράβια. Αν έχεις κόρη όμορφη να βγει να μας κεράσει, να την παντρεύσεις με καλό και με ταπεινοσύνη, να στήσεις άσπρο φλαμπουρό στη μέση στην αυλή σου, να πάνε να πιούν οι φίλοι σου, να σκάσουν οι εχθροί σου. Όλα είπαμε κι ας πω είπαμε, ας πούμε και τους. Αν έχεις δυο σταράγματα, πάρτονε στο ψαρτήρι, του χρόνου σαν και σήμερα να βάλει πετραχύλι. Σ' αυτό το σπίτι που θα με πέτρα να μοιραγήσει, κι ο νοικοκύρης
μας και 5-6 αυγά να πάμε σ' άλλη χώρα. Ανοίγει και χώρα.